Εγώ μου θα ναι το μάτια μου να νονίσω και να κλαίω. Εγώ μου θα ναι το μάτια μου να νονίσω και να κλαίω. Την καρδία συμ' τα πόνια εις όλον τον κόσμο να λέω. Την καρδία συμ' τα πόνια εις όλον τον κόσμο να λέω. Το χωρίον τα παρχάρια άξανα έρθαν σαν κύλι μου. Ερωθεί μέσα τη μάνα μου τα ραχιά και τον κύριο μου. Ερωθεί μέσα τη μάνα μου τα ραχιά και τον κύριο μου. Τα ραχιά και τον κύριο μου. Όι, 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 όι. Γεια σας, είμαι ο Ανέστης Ιωακημίδης από την Αθήνα. Συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές του ραδιοτραπεζού Ενταβοστόνης για την υπέροχη δουλειά που κάνουν και τα μουσικά ταξίδια που μας προσφέρουν.